έργο υπόκειται σε μια αχανή, ας πούμε, σε ένα αχανές ταξίδι χωρίς ποτέ να πληρώνεται. Δεν χρειάζεται να ρυθμίσει κάτι παραπάνω η οδηγία γι' αυτό, γιατί αυτό ούτως ή άλλως ήταν ρυθμισμένο. Υποθέτουμε, η λογική λέει δηλαδή, ότι οι πλατφόρμες θα αναγκαστούν να συνεργαστούν με οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο οι δημιουργοί απολαμβάνουν τα δικαιώματά τους, και κυρίως μιλάμε για την οικονομική εκμετάλλευση των δικαιωμάτων τους, αναγκαστικά είναι μέσω των οργανισμών συλλογικής διαχείρισης. Αυτό που περιμένουμε δηλαδή να γίνει είναι οι πλατφόρμες να υπογράψουν συμφωνίες με τους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης, οι οποίοι εκπροσωπούν τους δημιουργούς, και να αποδώσουν οικονομικά δικαιώματα, να αποδώσουν χρήματα σε αυτούς τους οργανισμούς, και είναι δουλειά αυτών των οργανισμών να τα κατανείμουν στους δημιουργούς με δίκαιο τρόπο. Να δούμε τι λέει ο κύριος Σωτηρόπουλος, δικηγόρος επίσης. Αυτά όλα ήταν ούτως ή άλλως υποχρεώσεις. Δηλαδή, από το 2001 που υπάρχει προηγούμενη οδηγία, οφείλουν όλοι οι πάροχοι του διαδικτύου να αποδίδουν τα πνευματικά δικαιώματα. Αυτό που προστίθεται τώρα με την καινούρια οδηγία, η οποία δεν είναι μόνο το ζήτημα του τι απαγορεύεται, γιατί επιτρέπει και κάποια πράγματα, μικρά βέβαια, αλλά ανοίγει το δρόμο, ας πούμε, στο να επιτρέπονται τα μικρά κείμενα, να κυκλοφορούν ειδήσεις λίγο πιο εύκολα κλπ. Υπάρχει δηλαδή και ένα κομμάτι μεγαλύτερης ελευθερίας. Το πρόβλημα είναι ακριβώς στο άρθρο 17, το παλιό 13, που λέει ότι τίποτα δεν μπορεί να ανέβει στο διαδίκτυο αν προηγουμένως δεν έχει διαπιστώσει ο πάροχος ότι υπάρχουν τα πνευματικά δικαιώματα αυτού που το ανεβάζει. Αυτό μας ανατρέπει συνολικά μία λογική που έχει η νομοθεσία. Η νομοθεσία λέει, ειδικά για το διαδίκτυο, θέλω να μπορεί ο χρήστης να αναρτά οτιδήποτε θέλει, και μόνο αν εντοπιστεί, εκ των υστέρων δηλαδή, ότι παραβιάζει πνευματικά δικαιώματα, να αποσύρονται από το διαδίκτυο, να επιβάλλονται κυρώσεις, να ακολουθείται όλη η νομική διαδικασία. Τώρα μας το αλλάζει αυτό. Μας λέει ότι πρώτα πρέπει με κάθε τρόπο, αυτή η λέξη είναι που δημιουργεί το πρόβλημα, με κάθε τρόπο πρέπει οι πλατφόρμες να διαπιστώνουν αν υπάρχουν ή όχι τα πνευματικά δικαιώματα. Και ο ένας τρόπος βέβαια, πολύ σωστά όπως είπε και η κυρία Σπυροπούλου, είναι οι πλατφόρμες να έχουν συνάψει συμβάσεις με τους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης. Επειδή δεν έχει γίνει πώς γίνεται αυτό. Καλά, δεν είναι και δουλειά μας να το ξέρουμε. Εντάξει, εδώ υπάρχει ένα θέμα όμως. Δηλαδή πρέπει να το συζητήσουμε και να το θίξουμε. Ότι υπάρχει το θέμα που αφορά στο ποιος ελέγχει, δηλαδή ποιος θα μας προφυλάξει από τους φύλακες. Ακριβώς. Και πώς θα εναρμονιστεί το εθνικό δίκαιο, η ελληνική νομοθεσία. Λοιπόν, υπάρχει ένα ζήτημα. Βγήκε μια απόφαση, ένα ψήφισμα από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο προ 2-3 ημερών, 26 Μαρτίου, και αυτό θα πρέπει να ενσωματωθεί στις εθνικές νομοθεσίες των χωρών κρατών μελών μέσα σε 2 χρόνια. Άρα, στην περίπτωσή μας, στην Ελλάδα, πώς θα, ας πούμε λοιπόν ότι γίνεται ένας νόμος μέσα στην επόμενη διετία. Θα πρέπει η ελληνική νομοθεσία, το ίντερνετ, προσπαθώ να το καταλάβω, δεν είναι κάτι που είναι ένα εθνικό οικόπεδο. Σωστά. Είναι σε ένα αχανές παγκόσμιο κυβερνοχώρο. Έτσι είναι. Πώς θα μπορεί η ελληνική νομοθεσία να ρυθμίσει και να κυρώσει ποινές ή να δημιουργήσει ένα μηχανισμό τέλος πάντων που θα ελέγχει τη διαδικασία ταξιδιού της πληροφορίας που ανέβηκε στην Ελλάδα? Τι θα γίνει στην Αυστρία, στη Νέα Ζηλανδία? Οι υπόλογοι θα είναι υπάροχοι. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που αλλάζει. Δηλαδή, ότι ήταν προστατευμένα και πριν τα πνευματικά δικαιώματα, ήτανε, αλλά αποδείχθηκε από στην πράξη, ότι ο τρόπος αυτός προστασίας δεν ήταν επαρκής. Δηλαδή, είναι θέμα δημοκρατίας, είναι θέμα οικονομικό, τι είναι? Και τα δύο, γιατί και οι δημιουργοί πρέπει να προστατεύονται. Δεν πρέπει να προστατεύονται. Ναι, αλλά μέχρι τώρα δεν ήταν αρκετά, δεν ήταν επαρκώς προστατευμένοι. Δηλαδή, όταν ο κάθε δημιουργός πρέπει να τα βάλει είτε με τη μεγάλη πλατφόρμα, είτε με τον κάθε ανώνυμο χρήστη που έχει ανεβάσει το περιεχόμενό του παράνομα, το αποτέλεσμα ήταν ότι το παράνομο περιεχόμενο κυκλοφορούσε χωρίς ο δημιουργός να έχει καμία δυνατότητα να αντιδράσει σε αυτό. Η δικλείδα ασφαλείας που μπαίνει λοιπόν είναι ότι τώρα αντί να είναι υπόλογος ο χρήστης, στον οποίο τελικά ο δημιουργός δεν κατόρθωνε να φτάσει ποτέ, θα είναι υπόλογη η πλατφόρμα. Δημιουργεί ζητήματα αυτό? Ασφαλώς δημιουργεί. Έχουμε όμως 2 χρόνια και θα δείξει και η πράξη και η αγορά πώς θα κινηθούν τα πράγματα. Μάλιστα.
Πάντως να πει κάτι να πω στο ελληνικό δίκαιο έχουμε ήδη μια πάρα πολύ καλή πρακτική, που είναι αυτή η Εθνική Επιτροπή, η οποία αποφασίζει ύστερα από καταγγελίες σε ποιες ιστοσελίδες υπάρχει η Επιτροπή, η οποία παρακολουθεί ακριβώς αιτήματα από τους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης που λένε δεν θέλουμε να υπάρχει πρόσβαση στην τάδε ιστοσελίδα γιατί μέσω αυτής διακινείται υλικό. Και εξετάζουν σαν δικαστήριο, ας πούμε, και μπορούν να φτάσουν μέχρι το σημείο να κόψουν την πρόσβαση. Σαν ανεξάρτητη αρχή. Σαν ανεξάρτητη αρχή. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο επίσης θα μπορούσε να λειτουργήσει πάρα πολύ καλά. Και δεν είναι φίλτρο, γιατί αυτό έρχεται εκ των υστέρων να εξετάσει αν κάτι έχει δουλέψει σωστά ή όχι. Αυτό τώρα το αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Ένωση, Νίκο. Ναι, ερήμην μας εγώ θα πω κιόλας. Ερήμην μας θα πω εγώ. Δηλαδή θα πω ότι για άλλη μια φορά. Πώς αλλιώς θα μπορούσε να γίνει. Πάντα από πάνω. Αυτό η κοινωνία των πολιτών κάτι. θα μπορούσε να συμμετάσχει. Εδώ από το 2006 περίπου και μετά εξαφανίστηκε η κοινωνία των πολιτών. Δηλαδή ενώ πριν πηγαίναμε ως σωματεία όλοι οι εμπλεκόμενοι, οι ενώσεις καταναλωτών, εμείς ως Ένωση Ελλήνων Χρηστών Ίντερνετ, όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς, ως Σύλλογος Πνευματικών Δικαιωμάτων, πηγαίναμε στο Ευρωκοινοβούλιο. Δεν θέλω να σχολιάσω τι γίνονται τώρα τα δωρεάν εισιτήρια 120 το χρόνο που έχει ο κάθε Ευρωβουλευτής στη διάθεσή του για να φέρνει εκπροσώπους της κοινωνίας των πολιτών. Και θέλω να πω το εξής, επί τη ευκαιρία. Εγώ, για να το κάνουμε απλά, να το καταλάβει και ο πιο άσχετος τηλεθεατής, θα πω εγώ, που δεν έχει σχέση με το ίντερνετ. Τραβάς ένα βίντεο με το κινητό σου, το παιδί σου σε μια παιδική χαρά. Και από πίσω παίζει ένα τραγούδι, οποιοδήποτε, το οποίο προστατεύεται από νόμους πνευματικής ιδιοκτησίας. Πάω εγώ να το ανεβάσω στο Facebook ή στο Instagram ή στο Twitter ή οπουδήποτε ή στο LinkedIn και θα μου πει όχι, δεν έχεις δικαίωμα. Δεν έχεις δικαίωμα γιατί θα πρέπει να πληρώσεις το δημιουργό για να ακουστεί. Αλλά καλό είναι να μην ανεβάσεις και το παιδί σου παρεπιπτόντως τώρα, αλλά είναι μια άλλη κουβέντα. Ναι, δηλαδή δεν είναι όμως κάτι που συμβαίνει και γίνεται. Ή μετά, η μεγαλύτερη κολοσσή, και θέλω να μου πείτε και τρεις, η μεγαλύτερη κολοσσή είναι η Google, είναι το Facebook, το Facebook, η Apple, το Twitter. Microsoft. Η Apple έρχεται τώρα και θα έχει περιεχόμενο. Όλοι αυτοί τέλος πάντων η μεγάλη κολοσσή της τεχνολογίας είναι αμερικάνικη. Υπάρχει πιθανότητα πίσω από όλη αυτή την αντιπαράθεση να υπάρχει η γνωστή αντιπαράθεση Ευρώπης-Ηνωμένων Πολιτειών για τα πνευματικά και να δικαιώματα. έχει για τα πνευματικά δικαιώματα και για τον ανταγωνισμό στην τεχνολογία. Είναι σίγουρο, αλλά και τα μεγάλα στούντιο, η βιομηχανία, η μουσική, όλοι αυτοί είναι και αυτοί κολοσσοί. Δεν πρέπει δηλαδή να το βλέπουμε μόνο από την πλευρά της Google και της Facebook ότι απειλεί τα πνευματικά δικαιώματα. Υπάρχουν και αυτοί που έχουν τα πνευματικά δικαιώματα, είναι πάρα πολύ μεγάλοι οργανισμοί και κυρίως είναι και αυτοί οι Αμερικάνοι. Έτσι, δηλαδή, παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή μια σύγκρουση γιγάντων κατά κάποιο τρόπο, όπου όμως τελικά τα δικαιώματα του χρήστη είναι εκείνα τα οποία διακυβεύονται με τον πιο επικίνδυνο τρόπο. Επομένως, η Ευρωπαϊκή Ένωση έπρεπε όντως να το δει το πράγμα λίγο πιο ανοιχτά. Γιατί το πρόβλημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι μόνο ότι δεν αμείβονται οι δημιουργοί. Εγώ θα δεχτώ ότι υπάρχει και αυτό το ζήτημα. Το πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης όμως, είναι το βασικό, είναι ότι δεν έχει την αντίστοιχη Google, δεν έχει το αντίστοιχο Facebook. Εκεί έπρεπε να πέσει το βάρος και η νομοθεσία.